Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Σήμερα θα έχουμε ένα διαφορετικό βίντεο, αρκετά αδόμητο, που σημαίνει ότι είναι από αυτά τα βίντεο τα οποία θα πρέπει να τα δεις κάποια στιγμή εφόσον σου αρέσουν, που έχεις χρόνο και με την ησυχία σου. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν επειδή συμβαίνουν διάφορα πράγματα εκεί έξω και αυτό το βίντεο δεν έχει σκοπό ουσιαστικά, πώς να το πούμε, να μας προβληματίσει βαθιά και να μας φοβήσει προκειμένου να μείνουμε στάσιμοι κάπου. Έχει ως σκοπό να μας προβληματίσει παραγωγικά, να προσπαθήσουμε να διευρύνουμε λίγο περισσότερο την αντίληψή μας, να σκεφτούμε μία άλλη εκδοχή κάποιων πραγμάτων, να τα δούμε λίγο διαφορετικά και από εκεί και πέρα ο καθένας και κάθε μία να κρατήσει ό,τι του ταιριάζει και της ταιριάζει. Το ερώτημα λοιπόν είναι τι είναι αυτή η ελεύθερη βούληση και κατά πόσο υπάρχει ελεύθερη βούληση, κατά πόσο είμαστε χειραγωγήσιμοι και κατά πόσο η διαδρομή που έχουμε πάρει σαν κόσμος ευρύτερα και συλλογικά είναι η ορθή. Ασφαλώς από την άλλη, που ξέρει οποιοσδήποτε από εμάς τι θεωρείται ορθό και τι όχι. Διότι όπως έχουμε αναφέρει αρκετές φορές υπάρχουν αυτά τα επίπεδα συνείδησης, τα επίπεδα συνειδητότητας. Ανάλογα δηλαδή με το επίπεδο συνειδητότητας από το οποίο παρατηρούμε την ύπαρξη, θα δούμε ότι υπάρχουν και ορθά πράγματα και μη ορθά. Παρ' όλα αυτά έχουμε μία περιορισμένη συχνότητα, ένα περιορισμένο επίπεδο συνείδησης μπορούμε να φτάσουμε, το οποίο ασφαλώς και συνεχώς διευρύνεται, όμως καθώς ανεβαίνουμε στη συνειδησιακή σκάλα παρατηρούμε ότι οι πεποιθήσεις και τα πρίσματα μέσα από τα οποία βλέπαμε και βιώναμε την πραγματικότητα ήταν λάθος. Για εκείνα τα επίπεδα όμως ήταν σωστά. Μπορεί δηλαδή να λειτουργούμε σε πάρα πολλά επίπεδα συνειδητότητας και ταυτόχρονα η αλήθεια να υπάρχει σε όλα αυτά τα σκαλοπάτια. Αν είμαστε στο ένα σκαλοπάτι και βλέπουμε από εκεί, είναι αληθές. Αν είμαστε στο δεύτερο, το προηγούμενο δεν είναι αληθές. Είναι αληθές το δεύτερο, το τρίτο, το πέμπτο, το δέκατο και πάει λέγοντας. Η αλήθεια λοιπόν, αυτή η θεία άλλη, η έλλειψη της λύθης, είναι μια αρκετά σχετική έννοια. Διότι τα πάντα είναι αλήθεια από το εκάστοτε επίπεδο και από ένα άλλο επίπεδο θεωρείται λύθη. Μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το α ή να ξεκινήσουμε από το α και να φτάσουμε στο ω, το οποίο είναι ανοιχτό διότι από εκεί κάτι ρέει. Υπάρχει λοιπόν αυτό το τρίγωνο της ημαρμένης. Έχει δοθεί και το όνομα ζωογονικών τρίγωνων και υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες, δεν θα μπούμε σε πολύ μεγάλο βάθος, αλλά ψάχνοντας αυτές τις έννοιες θα βρούμε πάρα πολύ υλικό από αυτό που είναι διαθέσιμο, το οποίο έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον και στον Πρόκλο και στον Πυθαγόρα και ασφαλώς και στην Αλτάνη, που να είναι καλά εκεί που είναι, που έχει μεταβεί σε άλλα πεδία. Υπάρχουν λοιπόν τρία διαφορετικά τρίγωνα. Υπάρχει το ισόπλευρο τρίγωνο, το οποίο λέγεται πως αναφέρεται στις θεϊκές ψυχές, δηλαδή στις ψυχές και σε εκείνα τα επίπεδα, εκείνα τα όντα τα οποία είναι δίπλα ή πάρα πολύ κοντά στην μονάδα, με ερωτηματικό ποια είναι αυτή η μονάδα, αν μιλάμε για την πρωταρχική ή για κάποια άλλη μονάδα. Υπάρχει το δεύτερο τρίγωνο, το οποίο είναι ισοσκελές και εκεί μιλάμε για τους δαίμονες, όχι κατά την χριστιανική διδασκαλία, τους κακούς ας πούμε, να το πούμε έτσι. Μιλάμε για τους δαίμονες, αυτά τα αγαθά πνεύματα, τα θετικά, τα καλά, τα οποία είναι σε κάποιο άλλο πεδίο και μεριμνούν για την ευμάρεια, για την εξέλιξη και για διάφορα θετικά πράγματα. Μιλάμε για το φωτεινό κομμάτι, υπό αυτή την έννοια και αυτή τη διδασκαλία. Και τέλος υπάρχει και ο τρίτος τύπος τριγώνου, που είναι το ανισοσκελές. Η κάθε μεριά είναι διαφορετική. Εκεί λοιπόν θεωρείται ότι η αναφορά πηγαίνει προς τις ψυχές που πηγαίνουν έρχονται. Αυτό τον λεγόμενο κύκλο ενσαρκώσεων ή σαμσάρα. Πάμε και ξαναρχόμαστε και ξαναρχόμαστε.
Υπό κάποιες διδασκαλίες εδώ υπάρχει κάποιο είδους παγίδευμα, υπό κάποιες άλλες διδασκαλίες είναι ένα μέρος της εξέλιξης, της ψυχικής εξέλιξης ασφαλώς. Το συγκεκριμένο τρίγωνο, το ανισοσκελές, έχει και άλλη μία έκφανση που είναι το ορθογώνιο. Το ορθογώνιο τρίγωνο, όπου παρομοιάζεται η κάθε πλευρά με την άτροπο, την κλωθό και την λάχεσης. Εδώ τώρα η ουσία πίσω από όλο αυτό είναι η εξής. Έχει ασφαλώς τεράστια ανάλυση, αλλά εδώ θα μείνουμε στο κομμάτι της ελεύθερης βούλησης. Υπό μία άλλη διδασκαλία λοιπόν λέγεται ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η ελεύθερη βούληση πρέπει να πάψει να υπάρχει. Όσο υπάρχει η ελεύθερη βούληση, η υποτιθέμενη ασφαλώς ελεύθερη βούληση, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σχετικό, όσο υπάρχει αυτή, τότε η υποτείνουσα αρχίζει και μεγαλώνει. Η κάτω μεριά του ορθογώνιου τριγώνου, η κάτω μεριά υποτίθεται είναι η βούληση, η ελεύθερη βούληση, η θέληση, αυτή η διαφορετικότητα, η ατομικότητα του κάθε ενός από εμάς και της κάθε μίας, η οποία όσο μεγαλύτερη είναι, τόσο μεγαλύτερη είναι η άλλη απόσταση, τόσο μεγαλύτερη είναι η υποτείνουσα, γιατί αυτή εδώ η μεριά υποτίθεται είναι σταθερή, η ατροπός, που έχει να κάνει με συμπαντικούς νόμους, θεϊκούς νόμους, με σταθερές. Κάτω είναι η ελεύθερη βούληση, που όσο μεγαλύτερη είναι, τόσο μεγαλύτερο το πεδίο δράσης μας, έτσι όπως εμείς νομίζουμε, και η υποτείνουσα μεγαλώνει. Μεγαλώνει η ελεύθερη βούληση, μεγαλώνει η υποτείνουσα. Αυτές λοιπόν οι διδασκαλίες λένε πως όταν σιγά σιγά αρχίζουμε και ενωνόμαστε ξανά με τα θεϊκά κομμάτια, με τον ανώτερο εαυτό μας και γινόμαστε ένα, ενσωματωνόμαστε, η οποία είναι μια διαδικασία που θέλει ασφαλώς συνειδητή και αρκετή εργασία, ώστε να μπορέσουμε να μεγαλώνουμε όλο και περισσότερο το δοχείο μας, αλλά και να μπορούμε να έχουμε μέσα μας περισσότερο φως, αυτό που λένε φως, όπου φως ισούται και με πληροφορία, η πλήρης φορά διάφορων γνώσεων που γίνονται επιγνώσεις και μετέπειτα επιδράσεις κλπ. Και καθώς προχωράμε σε αυτή τη διαδικασία, κάποια στιγμή θεωρητικά, να το πούμε έτσι, γίνεται η επανασύνδεση. Έρχεται σιγά σιγά το ως εν ουρανό και επί της γης. Ουρανός, ου-ρα-νους. Και γέα, γείωση, Αγία, αναγραμματισμός, Δήμητρα, εδώ ο πλανήτης. Η πλάνη της πιανής, πλανήτης. Όταν συμβεί λοιπόν αυτό, τότε έρχεται το λεγόμενο γεννηθήτω το θέλημά σου και γινόμαστε δούλοι. Ασφαλώς με όλα αυτά που γίνεται, αυτό το διέρε και βασίλευε και όλο αυτό το μπέρδεμα που υπάρχει ανάμεσα στις διάφορες απόψεις, δασκαλίες, θρησκείες, η λέξη δούλος ασφαλώς στη νόησή μας έχει μία αρνητική έννοια. Ότι εγώ δεν είμαι δούλος του Θεού. Κολοκοτρώνης είπε εμείς και στους θεούς όρθιοι μιλάμε. κλπ. Είναι τεράστια αυτή η συζήτηση. Αυτό που θα καταλάβουμε κάποια στιγμή στην πορεία, κάποιοι και κάποιες, είναι ότι κάποια στιγμή καθώς ανεβαίνουμε τα επίπεδα, ας πούμε για παράδειγμα αυτά τα 7 κέντρα, τα 7 τσάκρα, τα άκρα, τα ενεργειακά κέντρα, τα οποία είναι 12 και όχι μόνο, αλλά ας μείνουμε στα βασικά. Καθώς ανεβαίνουμε αυτά τα επίπεδα υπάρχουν κάποια φράγματα. Ένα από τα φράγματα είναι το φράγμα του Διός. Πριν πάμε στην καρδιά, υπάρχει το διάφραγμα. Τα πρώτα 3 λοιπόν κέντρα έχουν να κάνουν πάρα πολύ με το εγώ. Με αυτό το εγώ, με στιβάδες της προσωπικότητας. Καθώς ανεβαίνουμε συνειδησιακά επίπεδα, όσοι ασχολούμαστε και θέλουμε να ασχοληθούμε με αυτά τα πράγματα, τότε σιγά σιγά αρχίζουμε και απομακρυνόμαστε από αυτό το εγώ. Δημιουργούμε ένα διαφορετικό εσωτερικό περιβάλλον, όπου σε αυτό το περιβάλλον δεν μπορεί να υπάρξει πια το εγώ. Σιγά σιγά δηλαδή χάνεται αυτό το κομμάτι. Όταν χάνεται αυτό το κομμάτι, χάνονται και πάρα πολλά από τα λεγόμενα τελώνια στην χριστιανική διδασκαλία.
χάνεται το τελώνιο της αλαζονίας, χάνεται της φιλαργυρίας, χάνονται όλα αυτά. Αν ψάξεις να βρεις, είναι αρκετά. Και αυτά χάνονται διότι ο μόνος τρόπος να ενεργοποιηθούν αυτά είναι μέσω του εγώ, που και αυτό είναι μια εξελικτική διαδικασία, την οποία χρειαζόμαστε. Όλες οι ψυχές χρειάζονται να περάσουν από αυτή τη διαδικασία, διότι διαφορετικά ακόμα και με μια υπερμοίηση, ας πούμε, γι' αυτό λέμε πολλές φορές είμαστε και αντίθετοι από τις ισχυρές μοίησεις, οι οποίες είναι αρκετά βίαιες για την κάθε ψυχή, άσχετα αν λένε ότι ξέρει η ψυχή πόσο θα τραβήξει κλπ. Αυτά θα τα πούμε αρκετά μετέπειτα, τα προβλήματα που δημιουργούνται και τα λάθη που γίνονται. Καθώς ανεβαίνουμε τα επίπεδα, τότε το εγώ και τα εγώ δεν μπορούν να επιβιώσουν. Χρειάζεται πρώτα να περάσουμε βέβαια από αυτά και όχι να διακτηνιστούμε από το α στο ζ ή στο ω, διότι αν υποθέσουμε ότι ακόμα και κάποιο ελικόπτερο μας πάει σε εκείνο τον τόπο, δεν θα ξέρουμε πώς να κατέβουμε. Και δεν είναι απλά ότι δεν θα ξέρουμε πώς να κατέβουμε, είναι ότι όταν πέσουμε, γιατί θα πέσουμε, αυτό είναι η ζωή, δεν είναι μόνο ανεβαίνω, είναι και κατεβαίνω, θα πρέπει να ξέρουμε τον τρόπο να ανέβουμε και πάλι πάνω. Σε εκείνη τη δόνηση, σε εκείνο το επίπεδο το συνδυσιακό, σε εκείνες τις ποιότητες και σε εκείνες τις ενέργειες που είχαμε φτάσει. Πρέπει αυτά να γίνονται βήμα-βήμα, με πολύ μεγάλη προσοχή και σιγά σιγά. Πάρα πολύ προσοχή στις μοίησεις, τις βίες. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το ένα φράγμα και αρχίζουμε και φτάνουμε κάποια στιγμή σε αυτή τη χρηστική μοίηση. Πρόσφατα έβγαλε ένα πάρα πολύ δυνατό βίντεο και ο Ενωδών, προτείνω να το δούμε, όπου μιλάει για το Χριστό και την έννοια του Χριστού, που έχει να κάνει με κάποιο είδους χρήσμα, έχει να κάνει με ιδιότητα, με επίπεδο και είναι επίσης μια τεράστια ανάλυση. Για κάποιο λόγο έχουν εμφυσιθεί μέσα μας περίεργες πεποιθήσεις, περίεργες πολλώσεις και συγκρούσεις και όταν ακούμε κάποιες λέξεις τότε μπερδευόμαστε, θολώνουμε και στεκόμαστε απέναντι σε κάποια πράγματα. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να προσπαθήσουμε να φιλοσοφήσουμε και να αντιμετωπίσουμε μέσα μας με έναν πολύ προσεκτικό και διαφορετικό τρόπο. Όταν λοιπόν φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι ή αρχίζουμε και το προσεγγίσουμε, θα καταλάβουμε ότι το επόμενο φράγμα είναι στα επόμενα κέντρα και είναι να χαθεί η ατομικότητα. Φαντάσου λοιπόν ότι εδώ στον κόσμο που βρισκόμαστε, στον τελευταίο κόσμο της μορφής, υπάρχουν τα διάφορα όρια, τα διάφορα σύνορα, το ότι είμαστε μέσα σε μια συγκεκριμένη στολή, υπάρχουν κάποια όρια. Αν δεν υπήρχαν τα όρια και πάμε σε αυτό το όλοι ένα και όλοι αγαπημένοι και κανένα σύνορο, κανένα όριο, κάλλιστα θα μπορούσαν να γίνουν όλα μια τεράστια ενεργειακή σούπα. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα ορίσει μέχρι πού θα σπάσουν τα όρια? Άμα είναι να σπάσουν τα όρια και να είμαστε όλοι αγάπη και όλοι φως και όλοι ένα, έτσι απλά, επειδή ακούγεται ωραίο στα αυτιά, ας γίνουμε λοιπόν κατευθείαν όλοι μια ενεργειακή σούπα. Όλα. Το σηκώτη με το έντερο, με την καρδιά, να μην υπάρχει διαχωρισμός και ιδιότητες, κοιτάρω, να μην υπάρχουν επίπεδα συνείδησης και λειτουργίες, να μην υπάρχει σώμα, να μην υπάρχουν δέντρα, να μην υπάρχουν οι δύο δυνάμεις, να γίνουν όλα μια σούπα. Αυτό είναι που δεν έχει καταλάβει ο κόσμος. Και ασφαλώς δεν φταίει μόνο ο κόσμος, αλλά φταίμε και εμείς που υποτίθεται τα ξέρουμε όλα. Βάζω και τα stop, γιατί αυτά θα τα πούμε πολύ μετέπειτα. Όταν λοιπόν χαθεί η ατομικότητα, τότε είναι το σημείο όπου η σταγόνα επιστρέφει στον ωκεανό. Όταν αποφασίσει λοιπόν η σταγόνα να χάσει την ατομικότητα, τότε στα εσώτερα επίπεδα οι αντίστοιχες χημικές ενώσεις συνδέονται με τα υπόλοιπα μόρια του νερού, του όποιου ωκεανού και πλέον γίνονται όλα ένα. Καταλαβαίνει λοιπόν η σταγόνα ότι είναι το τίποτα και τη στιγμή που θα καταλάβει ότι είναι το τίποτα, τότε γίνεται τα πάντα. Ταυτόχρονα. Γίνεται συγχώνευση συνειδήσεων. Ας τα βάλουμε για λίγο αυτά στην άκρη. Για να δούμε τώρα τι έρχεται.
Αυτά προφανώς δεν είναι προφητείες, έτσι, είναι αύριο θα γίνουν, πολύ σύντομα, και τα έχουν πει άλλοι. Ο καθένας τα λέει με το δικό του και το δικό του τρόπο. Έρχεται λοιπόν το 2022. Το 2020 που έγινε ό,τι έγινε, αριθμολογικά, όπως το έχουν ερμηνεύσει και αρκετοί, είναι αυτά τα δύο διπλά. Το ένα που γίνεται δύο και βλέπει τον εαυτό του. Θα δούμε δηλαδή ό,τι υπάρχει μέσα μας, θα το δούμε έξω μας, όπως είναι και αυτό που έγινε το 2020. Ασφαλώς τώρα μιλάμε εσωτερικά εδώ πέρα, έτσι. Μιλάμε από κάποιο άλλο επίπεδο συνείδησης και αν το κατεβάσουμε το επίπεδο συνείδησης και μιλάμε για τα καθημερινά, θα πούμε τι είναι αυτά που ακούγονται τώρα. Εδώ τώρα μιλάμε από κάποια άλλα επίπεδα. Έτσι λοιπόν, τι έγινε το 2020? Είναι η πρώτη τετρακτής, 2 και 2, 4 ουσιαστικά, από την εννιάδα, σε αυτή την εννιάδα που ζούμε, σε αυτή την περίοδο, ή εκεί, εν πάση περιπτώσει, που είναι συντονισμένο το μυαλό μας, των περισσότερων από εμάς. Ήρθε λοιπόν το διπλό είδωλο. Ήρθε δηλαδή αυτό που λέμε όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω, ήρθε και εμφανίστηκε. Εμφανίστηκε δηλαδή αυτό το οποίο κάνουμε εμείς στη γη, συλλογικά πάντα μιλάμε σαν ανθρωπότητα. Εμφανίστηκε αυτό που κάνουμε στον εαυτό μας και στους άλλους ανθρώπους. Δεν είναι πάρα πολλοί εκεί έξω που είναι αυθεντικοί και αυθεντικές. Πάντα με ένα προσωπείο κυκλοφορούμε. Υπάρχει κάτι το οποίο, αν έχουμε κάποιο σοβαρό πρόβλημα το οποίο δεν το έχουμε προσέξει, είναι μια ζαριά για το αν θα μας το βγάλει και αν θα γίνουν δύσκολα τα πράγματα. Και γενικά αυτή η δικτατορία, αυτό το φήμοτρο, το δεν μπορώ να ανασάνω, αυτή η λογοκρισία στα υποτιθέμενα δημοκρατικά μέσα δικτύωσης έχει πάρει μια τελείως διαφορετική τροπή. Γιατί είναι ακριβώς το ίδιο που κάνουμε εμείς με τον εαυτό μας, με τον βαθύτερο εαυτό μας, το εσωτερικό μας παιδί, τα άλλα επίπεδα μέσα μας, δεν τα ακούμε, τους φερόμαστε πάρα πολύ άσχημα στο σώμα μας, στην ψυχή μας, το τι εισάγουμε στο φαγητό, στο ποτό, τι υγρά μπαίνουν στη νόηση, τι σκέψεις, τι ακούσματα, όλα αυτά θα τα πούμε στην πορεία, αναλυτικά. Ήρθε λοιπόν και βγήκε έξω. Είμαστε λοιπόν τώρα στο 2021, βάσει αυτής της αριθμολογίας. Είμαστε στον αριθμό 5 δηλαδή, 2 και 2, 4 και ένα 5. Το 5 επίσης ένας πανίσχυρος αριθμός, ο οποίος είναι στη μέση αυτής της εννιαετίας, της εννιάδας. Είναι μία μετάβαση. Εδώ τώρα, και πάλι από πάρα πολλές διδασκαλίες, ακόμα και αστρολογικά, από αυτούς που γνωρίζουν τα αστρολογικά, είναι η πιο περίεργη και η πιο μεταβατική περίοδος που διανύουμε μέχρι στιγμής. Βάλουμε ένα αστεράκι. Υπήρχε κοντά στο 2011 ένα πολύ μεγάλο σεμινάριο, δεν θυμάμαι καθόλου ούτε πώς λέγεται ούτε πώς λεγόταν αυτός που το έκανε, ο οποίος συνέδεσε τις 7 ημέρες δημιουργίας της βίβλου, συνέδεσε τη δημιουργία από το υποτιθέμενο Big Bang και συνέδεσε και άλλες 2-3 διδασκαλίες. Έδειξε λοιπόν αυτή την τεράστια επιτάχυνση και συνέδεσε μάλιστα, τώρα που το θυμάμαι, και τα επίπεδα συνείδησης. Από την ανόργανη χημεία, την ανόργανη ύλη, το άλμα που έγινε στην οργανική, που ξαφνικά το ανόργανο μετατρέπηκε σε οργανικό, έγινε ένα συνειδησιακό άλμα εκεί κατά τη δημιουργία, στη συνείδηση της αμοιβάδας και σταδιακά σε κοινωνίες, σε πλανητική συνείδηση, ηλιακή, γαλαξιακή και πάει λέγοντας. Μέσα λοιπόν σε αυτή την πολύ βαθιά ανάλυση, μυητική ανάλυση θα έλεγα, και όταν λέμε για μοίησεις, αυτές είναι οι μοίησεις που θέλουμε, είναι οι μοίησεις, οι αυτομοίησεις, που γίνεται επειδή λαμβάνεις πληροφορία από διάφορες αισθήσεις, έτσι, και τις 5 βασικές και τις υπόλοιπες, δια ακοή, δια αίσθηση, τις εσωτερικές, και ξαφνικά αρχίζουν και ξεκλειδώνονται διάφορα πράγματα. Είτε από τις υπάρχουσες έλικες, είτε και από τις άλλες 10 που... Έλεγε λοιπόν ότι στην αρχή χρειάστηκαν δισεκατομμύρια χρόνια για να γίνει το άλμα από την μία συνειδητότητα στην επόμενη.
Αυτό όλο και μίκραινε, ασφαλώς με τις όποιες μεταβάσεις, κατακλυσμούς, μετεωρίτες, δύσκολες περιόδους, που τα διάφορα είδη άλλα εξελισσόντουσαν, άλλα δεν μπορούσαν και πεθαίνανε, εξαφανίστηκαν. Και αυτό που δείχνει είναι ότι τους τελευταίους αιώνες και ασφαλώς τα τελευταία έτη, εκεί που το ένα άλμα ήταν δισεκατομμύρια έτη, το επόμενο άλμα ήταν εκατομμύρια, το επόμενο ήταν εδώ πρόσφατα 100 χρόνια, ένας αιώνας ή μισός, πλέον τα άλματα θα γίνονται σχεδόν ακαριαία. Είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο, τώρα, σήμερα. Τα επόμενα δηλαδή περίπου 7 χρόνια θα καθορίσουν σε ένα τεράστιο βαθμό το τι επρόκειτο να συμβεί για τα επόμενα πάρα πολλά χρόνια. Στον υδροχό μπαίνουμε περίπου το 2050. Περίπου. Είμαστε τώρα, το βλέπουμε έτσι, αλλά στη μεγάλη κλίμακα του ενιαυτού ασφαλώς είμαστε δίπλα, είμαστε ήδη στην επιρροή αυτής της ενέργειας και των αστερισμών. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Βλέπουμε το Neuralink. Βλέπουμε αυτό το χαμό που γίνεται με την τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε διάφορες ταινίες όπως και το Terminator που έχει πάρα πολύ βαθιές έννοιες, πέρα το ότι είναι μια Αμερικανιά. Έχει συγκεκριμένες φιλοσοφίες από πίσω. Έχουμε το Matrix, έχουμε το Σπήλαιο από τον Πλάτωνα. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα που μας δείχνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε όλη την νεολαία, το μεγαλύτερο κομμάτι της, ακόμα και μεγάλη, αρκετοί από εμάς, που είμαστε προσιλωμένοι πάνω σε αυτό τον υπολογιστή. Και κυρίως μιλάμε για τα παιχνίδια τα οποία φτιάχνεις ένα avatar, όπως και στο Facebook τώρα τα τελευταία χρόνια που εμφανίστηκε και το λεγόμενο avatar. Και υπάρχουν και πάρα πολλές ταινίες βέβαια στο Netflix, σίγουρα μιλάμε για το Black Mirror, αλλά και άλλες πολλές. Νομίζω και το Φύλαμε πρώτα έχει ενδιαφέρον, αλλά άμα το ψάξεις έχει γεμίσει ο τόπος και με αυτές τις ταινίες. Για κάποιο λόγο στο δίνουν συνέχεια. Επίσης το Transcendence με τον Johnny Depp, πολύ σημαντική ταινία και αυτή. Και ασφαλώς χαιρετώ και τον φίλο αδερφό που μου πρότεινε National Geographic Year Million. Αυτό πρέπει να το δεις. Βλέπουμε λοιπόν ότι επειδή οι άνθρωποι, πολλοί από εμάς, έχουμε τα διάφορα προβλήματα, διάφορα ψυχολογικά, διάφορα τραύματα και έχουμε και αυτό που λέμε και στο life coaching και στην ψυχολογία και ευρύτερα το λέμε υπεκφυγή πραγματικότητας, προσπαθούμε να αποφύγουμε, έχουμε πολύ μεγάλη αντίσταση στην όποια ζωή ζούμε. Δεν μ' αρέσει η μύτη μου, δεν μ' αρέσει το στήθος μου, δεν μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτομαι, δεν μ' αρέσει το μάτι μου, δεν μ' αρέσει το ότι έχω λεφτά, δεν μ' αρέσει το ότι δεν έχω λεφτά, δεν μ' αρέσει ότι δεν έχω φίλους, το ότι έχω φίλους, το ότι είμαι σε αυτό το... Γενικά δεν υπάρχει αυτή η στατική πληρότητα. Δεν είμαι ικανοποιημένος και ικανοποιημένη με το τώρα μου. Και ασφαλώς πώς να είμαι ικανοποιημένος και ικανοποιημένη με το τώρα μου όταν δεν έχω εργαστεί στην προσωπική ανάπτυξη, στην αυτογνωσία, έστω και στην απλή ψυχοθεραπεία, η οποία και αυτή είναι ένα τεράστιο δώρο στον εαυτό. Γιατί κάποια στιγμή αυτά τα καμπανάκια θα βαρέσουνε. Μπορεί ας πούμε τώρα να είμαι 20 χρονών και να περνάω τέλεια ή να περνάω χάλια. Μπορεί να είμαι 15 χρονών, μπορεί να είμαι 30 χρονών, μπορεί να είμαι 50 χρονών. Τα καμπανάκια θα βαρέσουν σε όλους. Δεν υπάρχει κανένας. Και τώρα πλέον, ειδικά αυτές τις χρονολογίες, τα καμπανάκια θα αρχίσουν να βαράνε σαν καμπάνες τεράστιες, όχι σαν καμπανάκια. Πρέπει να δράσουμε πάρα πολύ γρήγορα, δεν υπάρχει χρόνος και θα εξηγήσουμε τι εννοούμε δεν υπάρχει χρόνος. Καθώς λοιπόν ασχολιόμαστε με όλα αυτά, βλέπουμε ότι υπάρχει η υπεκφυγή πραγματικότητας. Η υπεκφυγή πραγματικότητας υπάρχει σε όλες τις εκφάνσεις και εδώ τώρα θα ξεκινήσουμε να δυσαρεστούμε κόσμο. Αλλά είναι για καλό. Σε όποιον δεν αρέσει, όπως ο καθένας λέει την αλήθεια του και την αλήθεια της, έτσι και εμείς θα κάνουμε, διότι αυτό πρέπει. Η υπεκφυγή πραγματικότητας είναι το τσιγάρο, το απλό. Η υπεκφυγή πραγματικότητας είναι το χασίσι. Η υπεκφυγή πραγματικότητας είναι το αλκοόλ. Είναι τα βιντεοπαιχνίδια, τα οποία δεν μιλάμε τώρα για μια ώρα, μιλάμε τα 24 ώρα. Το ότι φτιάχνω ένα avatar και εκεί κάνω φίλους και εκεί μπορώ να είμαι όποιος να είμαι κλπ. Η υπεκφυγή πραγματικότητας είναι 500 διαλογισμοί τη μέρα.
Υπεκφυγή πραγματικότητας είναι ασχολούμαι με τον εσωτερισμό και νομίζω ότι είμαι κάτι ιδιαίτερο. Υπεκφυγή πραγματικότητας είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με το να απομακρύνομαι από το όποιο εδώ και τώρα. Με μέτρο μπορώ να κάνω τα πάντα. Χωρίς μέτρο όμως, όσο φεύγει το μέτρο, το φως είναι στο κέντρο σε αυτό το σχήμα. Το σκοτάδι είναι όταν φεύγω από το μέτρο. Εκεί έχουμε άλλα. Και ασφαλώς τι κάνει η άλλη μεριά, γιατί ασφαλώς γνωρίζουμε τι γίνεται και από τις δύο. Τι κάνει, αξιοποιεί το συναίσθημα. Χρησιμοποιεί μάλλον, δεν πει αξία, χρήση. Εκμεταλλεύεται το συναίσθημα. Θα σου πει λοιπόν, όπως και κάποιος, τον οποίο θα τον αναφέρουμε και αυτόν, που ασχολεί, Έλληνας, φιλόσοφος, υποτίθεται, για την τεχνητή νοημοσύνη και όχι μόνο, και χρησιμοποιούν το συναίσθημα. Και λένε λοιπόν ότι σου κόπηκε το χέρι, είσαι παράλυτος. Γιατί να μην βάλεις το Neuralink, το τσιπάκι, το οποίο θα σε βοηθήσει, και μετέπειτα θα έρθουν και τα nanomites, τα μικρά αυτά νανοσωματίδια και άλλα πολλά, τα οποία ήδη είναι έτσι, απλά θα ανακοινωθούν λίγο μετά. Γιατί να μην τα κάνεις όλα αυτά και να βάλεις ένα συνθετικό χέρι και μετά να κλωνοποιήσεις, να βάλεις και κάτι άλλο και να φτιάξεις και τη σπονδυλική σου στήλη και. Ασφαλώς θα μου πεις, ρε φίλε, εσύ αυτή τη στιγμή είσαι αρτιμελής. Ναι, θα σου πω ότι επειδή έγινε αυτό που είχε γίνει με τον Αυχένα πριν κάτι μήνες και φλέρταρα με κάποιο είδους παράλυση, υπήρχε μια στατιστική πιθανότητα, εκεί πίστεψε με, το πήρα λίγο το βίωμα διαλογιστικά, δεν το έπαθα ευτυχώς, αλλά το πήρα λίγο το βίωμα και όλοι μας μπορούμε να το πάρουμε αυτό το βίωμα. Δηλαδή αν δεν μείνουμε στο βόλεμα, το ότι έχω χέρια, πόδια, έχω την υγειά μου, αυτό που λένε το νούμερο 1, μπορείς λίγο να φανταστείς πώς θα είναι. Και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί έξω που έχουν πολύ σημαντικές δυσκολίες, σαν τον άλλον που λέγαμε που δεν κουνιέται τίποτα, ούτε να αναπνεύσει δεν μπορεί και έχει περάσει όλη τη ζωή στο σιδερένιο θάλαμο, έτσι. Και όμως κάνει πράγματα, παίρνει πτυχία, βοηθάει κόσμο, διαβάζει, χαίρεται. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα, έτσι. Όλοι οι ήρωες είναι και είμαστε. Είτε έχεις χέρια, πόδια, είτε δεν έχεις, είτε είσαι εύκολα, είτε είσαι δύσκολα. Όλοι οι ήρωες είμαστε. Ο καθένας κουβαλάει το σταυρό του, ό,τι του αναλογεί και ό,τι του τύχει και της τύχει. Εκεί λοιπόν σε βαράνε στο συναίσθημα, γιατί το συναίσθημα, ενώ είναι πάρα πολύ ισχυρό εργαλείο και είναι και ένα από τα εργαλεία που έχουμε που είμαστε εδώ σε αυτό το επίπεδο, το συναίσθημα έχει κάποιο αρνητικό αν δεν μπορείς να το χαλιναγωγήσεις. Γίνεσαι έρμεο του συναισθήματος. Που σημαίνει ότι θα τσαντιστείς, θα νευριάσεις και θα φύγεις από το κέντρο σου και θα πας σε εξωτερική στιβάδα της προσωπικότητας ή κάποιου εγώ και θα πας να πλακωθείς με τον άλλον. Ή θα στεναχωρηθείς, ή θα πάθεις κατάθλιψη, ή όλο αυτό το συναισθηματικό φάσμα θα το πάθεις. Ακόμα και τα θετικά συναισθήματα πρέπει και αυτά να μην είμαστε έρμεά τους, θα πρέπει αυτά να τα αξιοποιούμε. Γιατί όλα αυτά είναι εργαλεία. Ακόμα δηλαδή και την ανωδική σπήρα δονήσεων που λέμε, δεν θέλουμε να γίνουμε ένα με αυτή. Θέλουμε να μπορούμε να έχουμε απόσταση, να μπορούμε να κάνουμε τις μετατοπίσεις. Να παίρνουμε το νέκταρ, την ουσία, να το αξιοποιούμε, να ανεβάζουμε συνείδηση και να είμαστε σε μια σωστή ισορροπία. Έρχεται λοιπόν και σε χτυπάει στο συναίσθημα. Τα είπαμε λίγο και στο προηγούμενο βίντεο αυτό με το Άγιο Πάσχα Φως, το οποίο καλό θα είναι αν σου αρέσουν αυτά να το δεις ολόκληρο και πολύ προσεκτικά. Έρχεται λοιπόν και σε χτυπάει στο συναίσθημα. Και ασφαλώς έρχεται και ο φόβος του θανάτου. Αυτό το κυνήγι της αιωνιότητας και του να μην πεθάνουμε και να ζήσουμε παραπάνω χρόνια. Και ασφαλώς και εδώ θα σε χτυπήσουν πάρα πολύ στο συναίσθημα. Και το Year Million δουλεύει πάρα πολύ σε αυτό. Σου λέει, ας πούμε, χάνεις το παιδί σου. Τεράστια κουβέντα, έτσι. Τώρα δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε αυτά. Ειδικά αν κάποιος έχει πάθει τέτοια ζημιά, τι να του πεις και τι να της πεις. Έχεις χάσει το παιδί σου, έχεις χάσει τον σύντροφό σου, έχεις χάσει το ένα, έχεις χάσει το άλλο. Και σου λέει ότι ξέρεις κάτι, θα κάνουμε upload, θα ανεβάσουμε ή θα διαβάσουμε, ας πούμε, τη συνείδησή του, το κεφάλι του, της μνήμης και θα το περάσουμε, ας πούμε, στο Matrix, στον υπολογιστή και μετέπειτα θα έχουμε και την κλωνοποίηση και θα μπορείς να το έχεις έτοιμο. Το παιδί σου θα το έχεις εδώ πέρα. Στην Κίνα πρόσφατα έχουν δημιουργήσει τα VR, Virtual Reality, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται στα ελληνικά,
που βάζεις αυτά τα γυαλιά και βιώνεις ένα εικονικό κόσμο. Μπαίνεις μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Και το έχουν αρχίσει και το δουλεύουν για τη διαχείριση πένθους. Ήταν συγκεκριμένα μια μητέρα που έχασε το παιδί της και προσπαθούσαν, ας πούμε, να τη βοηθήσουν μέσα σε ένα εικονικό κόσμο, να έρθει σε επαφή με το παιδί, να το αποχαιρετήσει, να τα λένε που και που. Πολύ περίεργα πράγματα. Αυτά είναι υπεκφυγή πραγματικότητας, έτσι, τα οποία, όπως είπαμε και στην αρχή, αν μιλάμε από ένα επίπεδο συνείδησης, είμαι μέσα στον πόνο, έχω χάσει έχω αυτό το πάρα πολύ δύσκολο βίωμα, από εκείνο το επίπεδο, τι θα του πεις εκείνο του ανθρώπου, τι θα κάνει. Από ένα άλλο επίπεδο, ασφαλώς, αυτό είναι τραγικό, έτσι. Το πένθος, έτσι μια βόλτα να περάσουμε αυτό, το πένθος πρέπει να κάνει ένα κύκλο, πρέπει να το ζήσεις. Δεν μπορείς, επειδή δεν αντέχει η ψυχή σου να ζήσεις το πένθος, να πας και να μπαίνεις σε virtual reality, εικονικές πραγματικότητες ή να δημιουργείς κλόνους και να σώζεις, υποτίθεται, κάποια κομμάτια της υποτιθέμενης αυτής της ψυχής, που η ψυχή δεν σώζεται με κλόνους κλπ. Για να μην αντιμετωπίσεις το πένθος σου, να κάνεις υπεκφυγή πραγματικότητας. Είναι τεράστια αυτή η κουβέντα. Θέλει πάρα πολύ προσοχή. Εδώ λοιπόν τι πάει να γίνει τώρα. Μέσω αυτού του συναισθήματος και μέσω όλων αυτών των πραγμάτων πάμε στο επόμενο επίπεδο. Πάμε στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Που η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα είναι ακριβώς από μόνη της το πρόβλημα. Το πρόβλημα θα έρθει πιο μετά, που θα βγει ο μετάνθρωπος. Δεν είναι απλά αυτό. Ο μετάνθρωπος είναι λίγο πιο μετά. Που έχει να κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη σε ενσωμάτωση με την βιολογία. Η τεχνητή νοημοσύνη, ασφαλώς, όταν πρόκειται να μεταβούμε σε άλλα επίπεδα πιο μακριά, θα είναι απαραίτητη. Θα είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο, ένας συνεργάτης, ο οποίος θα είναι πάρα πολύ χρήσιμος, θα μας πάει σε άλλα επίπεδα τελείως. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι, όπως και με την τεχνητή νοημοσύνη και όπως με το οτιδήποτε συμβαίνει τεχνολογικά και όχι μόνο στον πλανήτη. Το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει η έννοια της ηθικής και της αρετής. Έχουμε αρχίσει και τα βγάζουμε όλα έξω από μας. Έχουν βγει αυτά τα smartphone, τα οποία είναι απίστευτα εργαλεία, αλλά, τα έξυπνα τηλέφωνα, αλλά έχουμε γίνει εμείς χαζοί. Γιατί πλέον δεν ξέρουμε ούτε να κάνουμε μία διαίρεση και 2-3 πολλαπλασιασμούς. Και ό,τι άλλο αυτό συνεπάγεται. Πλέον δεν θυμόμαστε αριθμούς. Τα τηλέφωνα που όταν ήμασταν μικροί τα θυμόμασταν όλα απ' έξω. Με αυτό και τις ατζέντες. Χρησιμοποιούμε λιγότερες αισθήσεις. Όλα αυτά τα έξυπνα σπίτια, όλη αυτή η ανάπτυξη της τεχνολογίας γίνεται με λάθος τρόπο. Βέβαια, όταν πάμε σε άλλα ακόμα ανώτερα επίπεδα, τα οποία ακόμα δεν μπορούμε να τα φτάσουμε, στο μεγάλο σχέδιο των πραγμάτων, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι είναι λάθος και τι είναι σωστό. Ακόμα και το λάθος και το περίεργο μπορεί να πυροδοτήσει χαοτικά, που και το χάος από μέσα του ασφαλώς έχει τάξη, να πυροδοτήσει καταστάσεις και εξελίξεις οι οποίες τελικά θα είναι για το καλό, που λένε ότι όλα για καλό γίνονται στο τέλος. Μέσα λοιπόν από αυτές τις διαδικασίες αρχίζουμε και αναρωτιόμαστε πού πάει όλο αυτό το πράγμα. Από τη στιγμή λοιπόν που σαν ψυχές δεν έχουμε εστιάσει στις αρετές, στην ηθική και σε όλα αυτά τα αρχαία ιδεώδη, είτε μιλάμε για δελφικά παραγγέλματα, είτε μιλάμε για απλές 10 εντολές, είτε μιλάμε για οποιαδήποτε άλλη διδασκαλία, θρησκεία ή παράδοση που έχει να κάνει με βαθιές μοιήσεις, και εδώ για τα χριστιανικά εννοείται ότι έχουν παραποιηθεί πάρα πολλά, εννοείται ότι έχουν σχέση και με Λευσίνια και με ορφικά κλπ. Εννοείται ότι κάποιοι άλλοι έχουν μπει μέσα και έχουν βάλει κάτι για Αλταμπάωθ και Σαβαώθ που τα λένε και οι παπάδες και δεν ξέρουν ότι και αυτοί τι λένε πολλές φορές. Κάποιοι ξέρουν ασφαλώς, αλλά γίνεται ένα μπέρδεμα εκεί πέρα. Μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες υπάρχουν πράγματα πίσω από όλα αυτά τα πέπλα. Και όταν δεν έχουμε αναβαθμιστεί σαν ψυχές και επεκτηνόμαστε προς τα έξω, αμάξια, αυτοκίνητα, smartphones, κινητά τηλέφωνα, έξυπνα σπίτια, τεχνητή νοημοσύνη και ασφαλώς γενετική, όλα αυτά τα πράγματα, επεκτηνόμαστε σε ένα πολύ σκοτεινό τόπο, διότι είμαστε σε αυτό το δίπολο. Και όταν λείπουν οι αρετές και η ηθική, τότε όλα αυτά τα μαύρα θα πάρουν, δηλαδή το σκοτάδι, δεν μπορείς να διανοηθείς τι επρόκειτο να γίνει. Και ασφαλώς μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, έτσι δεν είναι ότι η καταστροφολογία είναι πού πάει αυτό το εκρεμές, πού πάει όλη αυτή η διαδρομή, αυτή η κατεύθυνση. Έβλεπα λοιπόν πρόσφατα το Star Trek, 40 χρόνια πίσω, 30, πότε βγήκε.
Είχα κολλήσει για κάποιο λόγο, μου είχε έρθει μια πληροφορία να ξαναδώ αυτό με τα Borg που είχαν πιάσει τον Picard και τον κάνανε Borg. Λοιπόν, πριν 30 χρόνια ασφαλώς μιλάει και με τις ίδιες ορολογίες που είναι σήμερα για το Neuralink, αυτό το πραγματάκι, τη σύνδεση ανάμεσα στον άνθρωπο και τον υπολογιστή, για τη συλλογική συνείδηση που πρόκειται να επιτευχθεί μέσω αυτών των καταστάσεων, για τα κινητά τηλέφωνα, τα smartphone, όλα αυτά τα πράγματα τα έχουν πει, μιλάμε πάρα πολύ πίσω. Δεν συζητάμε τώρα να πάμε στα διάφορα ιερογλυφικά και σε τοιχογραφίες πολύ π.Χ. που δείχνουν τέτοια, ας πάμε εδώ στα πρόσφατα. Έτσι λοιπόν, αυτό που θέλουν να κάνουν με αυτή την αιωνιότητα και να φτιάξουμε τις ασθένειες και τις αρρώστιες και όλα να πάνε καλά και να ζήσουμε την αιώνια ζωή κλπ. Έχουν χάσει την μπάλα. Και ασφαλώς την μπάλα την έχουμε χάσει εμείς εδώ, σε αυτά τα επίπεδα. Οι άλλοι που είναι πάνω στην πυραμίδα, όχι από την φωτεινή μεριά, εκεί δεν έχουν χάσει καθόλου την μπάλα. Ξέρουν ακριβώς τι θέλουν να κάνουν. Υπάρχει λοιπόν ένα άλλο σχήμα, το οποίο από τη μία έχει την πνευματικότητα, να το πούμε έτσι, την αυτοεπίγνωση, την επίγνωση, όλα αυτά τις αναβαθμίσεις, και από την άλλη έχει την τεχνολογία. Σου λέει λοιπόν αυτό το σχήμα ότι όπως και αν φαίνονται τα πράγματα και όπως και αν δείχνουν ότι οδεύουν, αυτά εδώ επικοινωνούν, αυτές οι δύο μεριές, η τεχνολογία και το έξω από μας, η επέκταση έξω από εμάς και η επέκταση μέσα μας, εντός. Σου λέει λοιπόν ότι ανεβαίνει η τεχνολογία προς όποια κατεύθυνση, ταυτόχρονα όμως δημιουργείται το δυναμικό να γίνει ένα μεγάλο άλμα και στο κομμάτι της πνευματικότητας, και ασφαλώς όσοι ασχολούνται με αυτά τα εσωτερικά πεδία και είναι στο φως, και όταν λέμε φως μιλάμε προς την κατεύθυνση του άκτιστου, αυτοί και αυτές ασφαλώς σαν ειδικό βάρος είναι υπερπολαπλάσια η δυναμική επιρροή, έτσι. Και αυτό που πάει να γίνει λοιπόν για όλους όσοι ασχολούμαστε με όλα αυτά τα avatar και μας αρέσει να μπαίνουμε μέσα και να κολλάμε και να θέλουμε αυτή την αιώνια ζωής, δεν θα καταφέρουμε το ως εν ουρανό και επί της γης, δεν θα φέρουμε το πνευματικό και τον παράδεισο εδώ στη γη. Πάμε για κόλαση μέσα στην κόλαση μέσα στην κόλαση. Πάμε για Matrix μέσα στο Matrix. Πάμε για σπήλαιο κατά Πλάτωνα μέσα στο σπήλαιο μέσα στο σπήλαιο. Η συνείδηση δηλαδή είναι άλλη παρένθεση τώρα. Μια φίλη σήμερα μου έλεγε για κάποιον που μιλάει για τα κουτάκια. Λέει ότι όλη μας η ζωή είναι μέσα σε ένα κουτάκι. Λέει σκέψου έξω από το κουτάκι, think outside the box. Και λέει ξυπνάμε στο κρεβάτι μας, ας πούμε σαν σε ένα κουτί. Ζούμε μέσα σε ένα άλλο κουτί στο σπίτι. Μπαίνουμε σε ένα άλλο κουτί στο αυτοκίνητο για να πάμε σε ένα άλλο κουτί στη δουλειά. Και μετά να πάμε σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα άλλο κουτί, και τέλος πάντων κουτιά παντού. Και κουτάκια στο κεφάλι μας και κουτιά παντού. Κι όμως αυτός ο φίλος δεν αναφέρει το βασικό κουτί. Το βασικό κουτί είναι αυτό εδώ το κουτί, αυτός ο ναός. Εδώ λοιπόν, από αρχαιοτά των χρόνων, τι προσπαθούν όλοι να κάνουνε? Να μπορέσουν να επιστρέψουν, να επανασυνδεθούν με κάποια άλλα πεδία. Να θυμηθούν ότι αυτό εδώ είναι ένα άλλο πεδίο. Είναι ο κόσμος της μορφής, το τελευταίο πεδίο. Η ουράνια ζωή, η αιώνια ζωή και όλα αυτά δεν αναφέρεται εδώ. Μπορεί να αναφερθεί και εδώ, αλλά θα είναι μια αιώνια ζωή, να το πούμε έτσι, μέσα σε ένα επίπεδο. Υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα, υπάρχουν άλλοι κόσμοι, υπάρχουν και άλλα σύμπαντα. Τα λένε όλοι αυτά, έτσι. Όσοι ασχολούνται τα λένε, δεν είναι κάτι καινούριο. Όταν λοιπόν μπεις στο τρυπάκι του Neuralink, μπεις στο τρυπάκι του να φτιάχνεις avatar, μπεις σε όλες αυτές τις καταστάσεις, source code, πολύ δυνατή ταινία, κώδικας πηγής, πηγαίος κώδικας, ή το άλλο, το in time, που έχουν τους χρόνους εδώ στα χέρια, άλλη ταινίαρα. Αυτά όλες τις ταινίες πρέπει να τις δεις. Σου λέει ότι τελικά σου πουλάνε το παραμύθι της αιώνιας ζωής, σου πουλάνε το παραμύθι της υγείας, σου πουλάνε το παραμύθι όλο αυτό, και κανείς δεν σου λέει ότι αυτό που θα καταφέρεις, γιατί πρέπει κάποιοι να σε πείσουν να το κάνεις αυτό, είναι να μπεις σε σπήλαιο μέσα στο σπήλαιο και μετά μέσα στο σπήλαιο μέσα στο σπήλαιο. Δες την ταινία το 13ο πάτωμα, 80 κάτι νομίζω. Δες εκεί να δεις τι γίνεται. Και όλο και κατεβαίνουμε. Αυτό είναι επέκταση προς τα κάτω.
και το κάτω δεν έχει. Δηλαδή, φαντάσου κάποια στιγμή θα φτάσει εκεί κάτω και θα αρχίσει να θυμάσαι την όλη θεωρία με τα σπήλαια και άντε μετά να ανεβαίνεις κόσμους. Κάτω, από τον κατώτατο κόσμο να αρχίσει άντε πάλι να βρεις το μύτο της Αηριάδης να γυρίσεις πίσω. Θέλει πάρα πολύ προσοχή. Το 2022 που έρχεται, η επόμενη χρονιά, εκεί έχουμε 3 διπλά. 3 διπλά. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Γιατί αριθμολογικά είναι αυτό το κομμάτι. Εδώ λοιπόν, αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε, είναι ένα πολύ κομβικό σημείο. Και αυτό το κομβικό σημείο έχει ως εξής. Ό,τι και αν σκέφτεσαι, ό,τι και αν νιώθεις, όπως και να είσαι και ό,τι και αν κάνεις, θα στο φέρει με μία επιτάχυνση την οποία δεν μπορείς να διανοηθείς. Πονάει το δόντι σου, να πούμε τα απλά, πονάει το δόντι σου και βαριέσαι να πας να το κοιτάξεις ή λες πω τώρα δεν έχω χρήματα ή οτιδήποτε. Μάλλον θα το χάσεις. Πας να το φτιάξεις γιατί λες όχι με ενοχλεί το δόντι, θα το σώσεις και θα είναι και μια χαρά και για πάρα πολλά χρόνια. Λες για παράδειγμα ότι ξέρεις κάτι, έχω αυτό το ψυχολογικό θέμα και το βάζω κάτω από το χαλάκι, Θα βγει κάτω από το χαλάκι αυτό με όλους τους δράκους και ό,τι άλλο έχεις όλα αυτά τα χρόνια κάτω από το χαλάκι. Εάν όμως κάνεις κάτι γι' αυτό, θα δεις ότι θα το φτιάξεις πάρα πολύ γρήγορα. Θα σκέφτεσαι το θετικό και θα εστιάζεις το θετικό. Θα σου έρχεται υπερπολαπλάσιο και πάρα πολύ γρήγορα. Αρκεί να το κάνεις από την καρδιά, όχι από το νοητικό. Θα σκέφτεσαι το αρνητικό και θα φοβάσαι ότι όχι, τι θα πάθουμε και τι θα γίνει. Θα σου έρθει επί 1 εκατομμύριο. Οι μαγνήτες οι εσωτερικοί που έχουμε πλέον θα λειτουργήσουν με μια απίστευτη επιτάχυνση. Αυτό έχει ξεκινήσει και από πέρσι. Και όσοι ασχολούνται με συντονισμούς και συγχρονισμούς και βλέπουν αυτές τις συμπτώσεις, θα καταλαβαίνουν και αν θέλεις γράψτε το κάτω από τα σχόλια, αν καταλαβαίνεις τι εννοούμε, ότι σου συμβαίνει και σένα, όλα είναι σε μια απίστευτη επιτάχυνση. Είναι αυτή η διχάλα που λέγαμε. Τι πρέπει λοιπόν να κάνουμε? Θα πρέπει να ασχοληθούμε, να διαβάσουμε κάποια βιβλία, να βλέπουμε κάποια βίντεο από μεγάλους δασκάλους, από παλαιούς, να παίρνουμε σιγά σιγά μια σφαιρική άποψη, να βγάλουμε τις παροπίδες, να αρχίσουμε να παρατηρούμε το συναίσθημα και σιγά σιγά να πάψουμε να είμαστε έρμεα του συναισθήματος. Δηλαδή αν κάτι ενεργοποιεί το συναίσθημα και κολλάμε, αυτό θα πρέπει να είναι ένας δείκτης ότι κάτι δεν πάει καλά μέσα μας. Μόλις πολωνόμαστε και μας κατεβάζει τη συνείδηση στο συναίσθημα, θα πρέπει να το παρατηρούμε και να αρχίσουμε να ερχόμαστε στο κέντρο μας και να λέμε ωραία, αυτό το συναίσθημα μου είναι χρήσιμο να το ζήσω ή να το ζήσω ολικά ή με μέτρο. Αυτό το συναίσθημα δεν με βοηθάει, δεν είναι καλό. Να το παρατηρώ, να αρχίσω να κάνω κάτι γι' αυτό. Να αρχίσουμε να μπαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες, διότι τα πράγματα θα έχουμε πολύ μεγάλη επιτάχυνση. Και τώρα είμαστε πάνω σε αυτή τη διχάλα. Πρέπει να αρχίσουμε να ανεβάζουμε εσωτερική δόνηση, να διευρύνουμε αντίληψη, να σκεφτόμαστε τα πράγματα διαφορετικά. Και έρχεται λοιπόν αυτό που λέγαμε στην αρχή για την ελεύθερη βούληση. Αυτό το γεννηθείτε το θέλημά σου. Είναι μια πάρα πολύ βαθιά έννοια, αυτό το ως εν ουρανό και επί της γης. Και αυτά που λέγαμε με το ζωγονικό τρίγωνο, με το τρίγωνο της Ιμπαρμένης, με την ελεύθερη βούληση. Και αυτό γιατί? Αυτά τώρα είναι αρκετά βαθιά επίπεδα και πιστεύω λίγοι θα καταλάβουν. Όμως θα βάλουμε το σποράκι για να έρθουν αυτές οι επιγνώσεις πιο μετά. Μην είναι ότι θα τα ακούσουμε για πρώτη φορά. Μπορεί τώρα κάποια πράγματα να τα ακούμε για πρώτη φορά, αλλά πολύ σύντομα θα έχουμε το βίωμα. Θα μας έρθει το βίωμα και θα πούμε «Α, να, τώρα κατάλαβα». Δεν πειράζει, βήμα-βήμα. Κάποια στιγμή λοιπόν, καθώς ανεβαίνουν τα επίπεδα, αυτό το λέει και ένας από τους δασκάλους μου στους αγγελιοφόρους φωτός, ο Στάμος Στίνης. Λέει, επειδή υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα πρωτόκολλα προσευχής, όταν θες να προσευχηθείς, θα πω τώρα ένα δικό μου παράδειγμα. Μπορεί ας πούμε εσύ να θέλεις μία Lamborghini, μία Ferrari. Εάν το θέλει η προσωπικότητά σου, το εγώ σου, η αλαζονία σου, όλα αυτά που λέγαμε, τα κάτω διαφραγματικά, καλό θα είναι να μην προσευχηθείς ή να κερδίσω τον Τζόκερ ή όλα αυτά, αν το κάνεις για εγωικούς λόγους. Γιατί? Διότι φαντάσου, αν εσύ ήσουν μια τέτοια υπεροντότητα σε εκείνα τα πεδία, αυτά δεν τα ακούς καν, δεν θα ασχοληθείς. Δηλαδή, να δώσω γιατί μου ζητάει να κερδίσει τον Τζόκερ. Εγωικά πράγματα δεν ασχολούνται, δεν φτάνουν αυτά εκεί πάνω. Είναι πολύ ψηλά αυτά τα πεδία. Ποιος όμως θα σε ακούσει? Θα σε ακούσουν
οι άλλοι κόσμοι πιο κάτω. Ας πούμε τα κατώτερα αστρικά, που είναι μία έννοια που την έχουν ακούσει πολύ. Εκεί λοιπόν εσύ θα νομίζω ότι προσεύχεσαι κάπου, αλλά θα συντονίσεις με άλλου τύπου ενέργειες που έχει να κάνει με το εγωικό κομμάτι. Και ασφαλώς θα πληρώσεις το τίμημα. Το τίμημα. Δεν φαντάστησαι ότι σώνει και καλά θα πάθεις και κάτι. Αλλά σταδιακά δεν είσαι στο δρόμο. Ή είσαι στο λάθος δρόμο που είναι και αυτός σωστός για να σου συμβεί κάτι μετά και να καταλάβεις ότι ωραία, τώρα πήρα το βίωμα, πήρα την εμπειρία και τώρα κατάλαβα πώς λειτουργεί το εργάκι. Μπορείς όμως να προσευχηθείς πάλι για τη Lamborghini ή πάλι για τον Joker. Αλλά για να εισακουστεί αυτό, άσχετα τελικά με το που πιστεύεις, έτσι, ακόμα και αν πιστεύεις ότι εσύ είσαι τα πάντα και ότι ο ίδιος ο εαυτός ουσιαστικά σε ακούει και σου κάνει αντίχηση και στο φέρνει πίσω, ακόμα και αν δεν πιστεύεις πουθενά. Εάν έχεις περάσει αυτά τα επίπεδα και έχεις έρθει ή φλερτάρεις, ας πούμε, θετικά με τη χρηστική συνείδηση ή με τα πιο πάνω επίπεδα και πεις, ας πούμε, ότι θέλω να κερδίσω τον Τζόκερ για να πάω να κάνω αγαθοεργίες, να κάνω, ας πούμε, ακαδημία, να επιμορφωθεί ο κόσμος, τα παιδάκια, οι νέες γενιές, να πάω στα παιδάκια στην Αφρική, να φροντίσω εδώ τους αστέγους, να κάνω συλλογικό έργο, να φύγω δηλαδή, να χάσω αυτό που λέγαμε, η σταγόνα αρχίζει και χάνει την ατομικότητα, επιστρέφει στον ωκεανό. Και να πεις ότι ξέρεις κάτι, δεν το κάνω για μένα, δεν θέλω. Θέλω να έχω τη Lamborghini, γιατί έχω δύο φίλους, εγώ μένω, ας πούμε, Αθήνα και είναι Θεσσαλονίκη, και μου την έχει βαρέσει ότι επειδή έχουν κάποια θέματα υγείας, εάν συμβεί κάτι, να μπορώ, ας πούμε, σε 2 ώρες, με ασφάλεια, με κάποιο τρόπο, ας πούμε, έτσι όπως θα τρέχω, να μπορώ να πάω πολύ γρήγορα εκεί να τους βρω. Εκεί μπορεί να στη δώσει τη Lamborghini, αν είναι και στον ανώτερο δρόμο σου, έτσι. Ή μπορεί να σου δώσει, ας πούμε, τον Joker για να, δεν ξέρω, αν μπορεί να νοικιάσει ένα αεροπλάνο, αν από μέσα σου πηγαία βγαίνει αυτό το πράγμα, ότι εγώ έχω μία τάση τέτοια και ξέρεις κάτι, πρέπει να κάνω αυτό το πράγμα. Βέβαια, τι γίνεται τώρα, όταν αρχίσεις και ανεβαίνεις σε αυτά τα επίπεδα και βάζεις στην άκρη τα εγώ και τις προσωπικότητες και τις ατομικότητες, τότε αρχίζει και εξαφανίζεται η ελεύθερη βούληση, γιατί εκεί έρχεται το γεννηθήτο το θέλημά σου. Γιατί εκεί όταν συνδέεσαι με τέτοια παιδεία, τα οποία θέλουν την καλή επέκταση, την φωτεινή επέκταση και όλο αυτό το κομμάτι, γίνεσαι ένα με τους νόμους, γίνεσαι ένα με τις άλλες ισορροπίες, με το κυμβάλαιο, αυτά που λέει εκεί πέρα, με τα παραγγέλματα, με όλα αυτά που λέγαμε και πριν και με εκατομμύρια άλλα. Όταν λοιπόν συνδέεσαι με αυτές τις υψηλές πηγές φωτός, να το πούμε έτσι, πλέον καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις ελεύθερη βούληση. Δεν θες π.χ. να κάνεις αυτό το πράγμα για εσένα. Έχεις ήδη κάνει τον κύκλο. Είναι αυτό που λέμε, ναι μεν μακάρι η πτωχή το πνεύματι, γιατί και αυτοί μπορεί να οδηγηθούν και θα οδηγηθούν στον υποτιθέμενο παράδεισο. Ό,τι σημαίνει αυτή η έννοια του παραδείσου. Στον ίδιο παράδεισο μπορείς να φτάσεις και εσύ όταν κάνεις την πλήρη φορά μέσα από δύναμη και γνώση. Θα γυρίσεις δηλαδή και θα πας στην αρχή, αλλά πλέον την αρχή θα τη βλέπεις με τελείως διαφορετικά μάτια. Το που λέγαμε, χρώμα δεν αλλάζουν τα μάτια που λέει και το τραγούδι. Μόνο τρόπο να κοιτάνε. Η πάστα και η ποιότητα της ψυχής, αυτό είναι που πρέπει να μας ενδιαφέρει. Και όταν φτάσουμε σε αυτά τα επίπεδα, τότε αρχίζει και σου τα δίνει με το κουβά. Ενώ στην αρχή λες πω δεν το πιστεύω, κοίτα δώσει χρονικότητα, κοίτα εδώ τι έγινε, κοίτα εδώ το ένα, κοίτα εδώ το άλλο, ξαφνικά αρχίζει και στα δίνει με τον κουβά. Γιατί πλέον είναι αυτό που λένε ο Θεός, με ό,τι σημαίνει Θεός, δεν ανακαλύπτεται, μόνο αποκαλύπτεται. Και για να αποκαλυφθεί, επειδή σου λέει ο άλλος, ας πούμε, ο άθεος, εγώ δεν πιστεύω, απόδειξέ μου ότι υπάρχει, σου πω εγώ γιατί δεν υπάρχει. Και εντάξει, είναι αυτή η αλήθεια του και η αλήθεια της, κανένα πρόβλημα. Σε ένα τέτοιο άνθρωπο δεν μπορείς να μπεις σε αυτές τις διαδικασίες, δεν είναι η δουλειά σου να τον πείσεις. Ακόμα και αν σου μιλάει άσχημα ή σου φέρνει επιχειρήματα τα οποία σε φέρνουν σε δύσκολη θέση και σου ενεργοποιείται το συναίσθημα και λες νευριάζεις ή στεναχωριέσαι όλα αυτά, ακόμα και αυτό έχει κάτι να σου δείξει ότι πρέπει να δουλέψεις παραπάνω. Θα πρέπει να είσαι ακλόνητος και ακλόνητη στο κέντρο σου. Αν κάποιος έρχεται και σου βαράει χορδές, έρχεται σαν ένα είδωλο, φιλοσοφία του Dreamer, έτσι. Τα έξω έρχονται για να μας δείξουν τα κενά μας, πράγματα τα οποία πρέπει να βελτιώσουμε. Εκεί λοιπόν, κάποια στιγμή, όταν δημιουργήσεις αυτό το φιλόξενο περιβάλλον, καθαρίσεις τόσο πολύ το δοχείο σου και όλα τα επίπεδα,
τότε αρχίζουν και αποκαλύπτονται κάποια πολύ περίεργα και ωραία πράγματα. Και εκεί βέβαια όσο περισσότερο προχωράς αυτό, καταλαβαίνεις ότι είναι ο μόνος τρόπος να κάνεις αυτό το ascend, αυτή την ανάληψη. Εκεί βέβαια ασφαλώς εγείρεται και το ερώτημα, που είναι οι πρόσφατες συζητήσεις που κάνουμε με κάποιους, ωραία, αν πας προς τα εκεί, μήπως πάμε για γεια σας, ας πούμε, γιατί θα επικαλεστείς να πας σε κάποια άλλα πεδία. Γιατί η προσωπικότητα και τα συναισθήματα και όλα αυτά είναι οι άγκυρες, έτσι. Είναι οι άγκυρες για να είσαι εδώ. Μετά φεύγεις. Άμα δεν έχεις όλα αυτά, δεν έχεις λόγο ύπαρξης. Εκτός αν σου ανατεθεί ή μόνο σου αναθέσεις, ας πούμε, στον εαυτό σου κάποια αποστολή που ασφαλώς έχει να κάνει με το συλλογικό. Οπότε είναι πολύ έτσι, περίεργο όλο αυτό σαν σκέψη και το ερωτηματικό. Μήπως μετά φύγουμε και πάμε αλλού. Και αυτό εδώ, γεια σας. Και ασφαλώς το άλλο που πρέπει να προσέχουμε είναι ότι επειδή σε αυτά τα επίπεδα υπάρχουν άλλα challenges, άλλες προκλήσεις και δυσκολίες, όπως έλεγε και ένας φίλος που μου θύμισε, το είχα ξεχάσει, ακόμα και ο Χριστός σε εκείνα τα επίπεδα του ήρθε το έξω από εδώ και του έβαλε τις 3 βασικές, τις πιο δύσκολες δοκιμασίες του Χριστού, μαζί με την τελευταία πάνω στο Σταυρό. Όλα αυτά είναι βαθιές έννοιες, έτσι, δεν είναι τα παραμυθάκια, τα κοιτάμε από άλλα επίπεδα. Πόσο μάλλον εμείς που είμαστε εδώ πέρα, που είμαστε το τίποτα σε σχέση με τα υπερόντα, δεν θα έχουμε δοκιμασίες και κάθε φορά που ανεβαίνουμε θα είναι υπερπολαπλάσιες και πολύ πιο δυνατές και έχει πολλά ποδάρια, που και αυτό εξυπηρετεί στην εξέλιξη. Απλά υπάρχουν παγιές και θέλει προσοχή, έτσι, γιατί όπως μπορεί να είσαι ένα κλικ το να γίνεις ascend και να φύγεις για καλύτερα πράγματα και για μεγαλύτερο έργο σε άλλα επίπεδα, είναι πολύ πιο εύκολο με ένα τέτοιο κλικ να γίνεις descend. Δηλαδή από ascended master να γίνεις descended master, να φύγεις πάτους, έτσι, κάτω. Είναι πολύ, πολύ περίεργες αυτές τις ισορροπίες. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να αναθεωρήσουμε λίγο το κομμάτι και της ελεύθερης βούλησης και το κομμάτι της επέκτασης στην τεχνολογία έξω από εμάς, να θυμόμαστε αυτό το Matrix μέσα στο Matrix, θέλει τεράστια προσοχή αυτό το κομμάτι, και να γυρίσουμε πίσω σε αυτή την έννοια της ηθικής των αρετών όπως έχουν δοθεί από το παρελθόν. Είναι αυτό που λένε πολλοί, ότι ο μόνος τρόπος για να πάμε μπροστά πραγματικά είναι να πάμε πίσω. Να πάμε πίσω, να γυρίσουμε, να θυμηθούμε, να ενθυμηθούμε, να ενσωματώσουμε όλα αυτά τα πεδία σε συλλογικό επίπεδο και να επιλέξουμε σωστά. Να επιλέγουμε πλέον όχι για το εγώ μας, αλλά να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε συλλογικά, για να μπορέσουμε να ανεβάσουμε αυτά τα επίπεδα συνείδησης και αυτή η διχάλα να πάει προς μια πιο καλή ροή. Ασφαλώς υπάρχει η θεωρία ότι θα χωριστούν και σε επίπεδα, έτσι. Αυτά που λένε πάμε στην 5η διάσταση κλπ. Τα οποία, τέλος πάντων, υπάρχει και αυτό, ότι οι παράλληλες πραγματικότητες θα υλοποιηθούν και οι συνειδήσεις ανάλογα θα μετατοπιστούν σε παράλληλες πραγματικότητες. Και έτσι λοιπόν θα αρχίσουν να εξαφανίζονται άνθρωποι, όπως ήταν και στο Endgame, που και αυτό έχει, εντάξει, θα μου πεις τώρα και αυτό αμερικανιά, αυτό το Endgame έχει πάρα πολλές διδασκαλίες από πίσω. Αυτοί που τα έχουν φτιάξει αυτά δεν παίζουν παιχνιδάκια και απλά να βγάλουν τα εκατομμύρια. Προσπαθούν να περάσουν και κάποια μηνύματα. Φαντάσου λοιπόν ότι θα γίνει κάπως έτσι. Αλλά όχι ότι θα τον δεις μπροστά σου να εξαφανίζεται. Απλά θα δεις ότι δεν θα συγχρονίζεις με τον άλλο άνθρωπο. Θα συγχρονίζεις με κάποιους άλλους άνθρωπους και θα φύγουνε. Θα εξαφανιστούν. Δηλαδή μπορεί να όντως να μην τους βλέπεις, να μένετε στην ίδια γειτονιά και να μην τους βλέπεις, να μην συναντιέστε. Αλλάζουν οι πραγματικότητες. Και αυτό θα συμβεί. Αυτό λοιπόν που θέλουμε είναι να βάλουμε και εμείς το λιθαράκι μας. Πρώτα απ' όλα γιατί ασφαλώς έχουμε και οι δύο όφελος να είμαστε σε μια καλύτερη κοινωνία. Πιστοποιητικό. Ναι. Βγήκε λοιπόν τώρα, πάμε τώρα, είπαμε είναι αδόμητο αυτό το βίντεο, ό,τι έρχεται. Να πούμε και αυτό, το πιστοποιητικό. Και ασφαλώς πολλοί έχουν σκεφτεί ότι ξέρεις κάτι, ο Θάνος Κόκαλης το έλεγε τώρα στο προηγούμενο βίντεο, ότι κάποιοι όντως το κάνανε, πήγανε μέσω του Gov και λοιπά, το δηλώσανε και βρήκανε γνωστό, ας πούμε, και τελικά δεν το υποτίθεται το κάνανε και δεν το κάνανε. Αυτό το πραγματάκι, για να καταλάβεις, επειδή τα λέγαμε και για το ID 2020 και άλλα πράγματα που έχουν βγει από το 2005 και άλλα από πολύ πιο πίσω, έτσι, γιατί τα έχουν πει, τώρα τα βλέπουμε. Όποιος θυμάται, το είχαμε πει και πριν από εμάς, το είχαν πει και άλλοι 100 εκατομμύρια, έτσι. Απλά είναι με πότε θα το ακούσεις, με το τι συντονίζεις για αυτό το ID 2020 και που πάει όλο αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα έχει μέσα διάφορες ουσίες. Μία από τις ουσίες
είναι η λουσιφεράση. Τώρα δεν έκατσα να τα ξαναψάξω να δω αν όλα έχουν αυτή την ουσία, αλλά σου λέει ότι θα υπάρχει μέσα, θα υπάρχει μια ουσία η οποία αυτή η ουσία θα είναι διακριτή από κάποιους φασματογράφους, από κάποιες κάμερες. Το σύστημα δεν θα μπορείς να το κοροϊδέψεις. Θα αλλάξουν πάρα πολύ τα πράγματα. Αυτά ήδη γίνονται στην Κίνα. Έχουν βγει απίστευτα πράγματα. Είναι στο YouTube, δεν είναι κρυφά, δηλαδή μπορείς να τα δεις τι γίνεται. Με τους πόντους που παίρνουν οι πολίτες ανάλογα με το πώς φέρονται, με τις θερμικές κάμερες, με την ήριδα, με το πρόσωπο, με το πώς παρακολουθούνται τα πάντα με αυτό το μεγάλο αδερφό και το πώς πραγματικά δεν θα μπορείς να γλιτώσεις από τίποτα. Και εκεί, όπως έχουμε πει, όλα είναι επιλογή σου, επιλογή μου, επιλογή μας, και εκεί θα δεις τελικά κατά πόσο λειτουργείς και η ύπαρξή σου είναι υπό κάποια συγκεκριμένη αρχή, είσαι με τις αρετές, είσαι με την ιδεολογία, με το θετικό, με το καλό, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ακόμα και με αυτά που λέει τα χριστιανικά, τα λέει στην Αποκάλυψη, έτσι. Άσχετα αν έχουν αφαιρέσει και τα έχουν κάνει λίγο μπάχαλο, έχει πάρα πολλή πληροφορία εκεί πέρα. Και από άλλες δασκαλίες. Στα λέει εκεί πέρα. Σου λέει ότι θα πάρουμε τα βουνά και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά έρχονται τώρα. Και θα πρέπει να ζυγίσεις εάν είσαι διατεθειμένος και διατεθειμένη να μείνεις αυθεντικός και αυθεντική σε αυτά που πιστεύεις, ή αν θα αναγκαστείς υπό το συναίσθημα, αυτό που λέγαμε πριν, και υπό τις συνθήκες να πεις «Μα εγώ έχω τα παιδιά μου. Μα εγώ έχω τη δουλειά μου. Θα χάσω τη δουλειά μου. Μα εγώ δεν θα μπορώ να ταξιδεύω. Μα εγώ το ένα, μα εγώ το άλλο». Ο καθένας θα κάνει ό,τι θέλει. Δεν θα κρίνουμε κανέναν. Ούτε τον εαυτό μας θα κρίνουμε, ούτε τον άλλον θα κατακρίνουμε. Κανέναν. Ο καθένας θα κάνει ό,τι θέλει. Απλά θα πρέπει να θυμηθούμε ότι τώρα έφτασε η ώρα και φτάνει πολύ σύντομα, όπου εκεί θα δείξουμε ο καθένας μας και η κάθε μία μας αυτή η ύπαρξη υπό ποια αρχή είναι. Έχει να κάνει με το συλλογικό, έχει να κάνει με τις αρετές, έχει να κάνει με παράδοση και με τα τρίγωνα τα ζωογονικά και της ημαρμένης και τη σύνδεση και το γεννηθεί το θέλημά σου και ότι είμαι εδώ και για να ζήσω και να βιώσω, αλλά εφόσον έχουν περάσει τόσα χρόνια σε αυτόν τον πλανήτη και εντάξει πόσο πια να βιώσω, τον πόνο, το ερωτικό κομμάτι, τα χρήματα, τη φτώχεια, εντάξει πόσο ακόμα δηλαδή θες να το ζήσεις αυτό το πράγμα. Και ασφαλώς μπορεί να θες να το ζήσεις κι άλλο, κανένα πρόβλημα. Κάποια στιγμή όμως λοιπόν πρέπει να αποφασίσουμε, γιατί αυτό δεν τελειώνει, δεν το χορταίνεις. Όλα αυτά τα κομμάτια είμαστε άπλιστοι σαν άνθρωποι, σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και στη γνώση. Δεν τα χορταίνεις αυτά γιατί κάνεις επέκταση. Δεν το βαριέσαι, όλο έχεις και κάτι άλλο και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Κάποια στιγμή είναι ωφέλιμο για όλους μας να πούμε ότι ξέρεις κάτι, 40 χρόνια, 30, 80, εντάξει, να πάμε να δούμε και κάτι άλλο. Και εκεί θα αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ότι έχουμε όλοι όφελος, εφόσον όμως έρθει από εδώ, όχι απλά από το νοητικό, από εδώ, να στραφούμε προς το συλλογικό και προς τις αρετές και προς την ηθική και όλο αυτό το πράγμα. Γιατί σε λίγο, εάν δεν το κάνουμε, θα τις στριμφίσουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Το οποίο και αυτό βέβαια είναι ένα εργάκι, έτσι, σε αυτό το όνειρο, το συλλογικό που ζούμε. Αν πάμε σε αυτά τα επίπεδα, θα καταλάβουμε ότι σε επίπεδα δημιουργού και σε επίπεδα άλλα, όλα αυτά είναι μία ταινία. Μπορεί να είναι ένα θρίλερ, μπορεί να είναι μια κωμωδία, μπορεί να είναι ένα ερωτικό, μπορεί να είναι μια επιστημονική φαντασία, μπορεί απλά να είναι μια ταινία. Έχει να κάνει από ποιο επίπεδο θα το δούμε. Αυτά για το συγκεκριμένο βίντεο. Ελπίζω κάτι να πήρες από όλη αυτή τη διαδικασία. Εάν θέλεις, γράψε κάτω στα σχόλια. Εάν σε ενδιαφέρει να κάνουμε, γιατί σε όλους αρέσει η αυτογνωσία εσωτερισμό, απλά σε αυτό το επίπεδο, όσοι έχουμε μαζευτεί τώρα, θέλω να ξέρω περίπου μέχρι τι επίπεδα θα θέλαμε να μπαίνουμε. Και συνεχίζουμε. Η καινούρια μας ατάκα θα είναι αυτή που έχουμε πει πριν από λίγο καιρό. Πάμε να φωτίσουμε τα σύμπαντα. Όχι το εγώ μας, η προσωπικότητα, αλλά αυτά που λειτουργούν μέσω ημών και πρώτα απ' όλα τα εσωτερικά σύμπαντα. Να φωτίσουμε τις σκιές μας, να φωτίσουμε τα θετικά μας κομμάτια, τα αρνητικά, να τα αναβαθμίσουμε και σιγά σιγά από αυτή την ακτινοβολία να αρχίσει να παίρνει και το συλλογικό, γιατί θα το χρειαστούμε πάρα πολύ σύντομα. Κλείνοντας, να πούμε ότι όπως είπαμε και πιο πριν, δεν έχει να κάνει με τρομοκρατία, τρομολαγνία, φοβολαγνία, ούτε να φρικάρουμε και να μαγνητήσουμε. Είναι ότι όλα είναι στο χέρι μας.
όλα είναι στο χέρι μας. Απλά να αρχίσουμε να συλλέγουμε πληροφορίες, να μην παίρνουμε μόνο από την τηλεόραση κλπ. Να αρχίσουμε να ψάχνουμε από εδώ, να ψάχνουμε από εκεί, να ακούμε τον έναν, να ακούμε τον άλλον, να διαβάσουμε μια θρησκεία, να διαβάσουμε μια άλλη, να διαβάσουμε αρχαία Ελλάδα, να διαβάσουμε τους Ινδιάνους, τους Αμάνους, να αρχίσουμε δηλαδή να παίρνουμε από διάφορα πράγματα για να δούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά κοινά, να αρχίσουμε να διευρύνουμε την αντίληψη και τον ορίζοντα και να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ότι πραγματικά η ζωή είναι κάτι διαφορετικό από αυτή που βλέπουμε και βιώνουμε. Και αυτό θα μας βοηθήσει να κάνουμε πολλές ωραίες αλλαγές, αλλά να βιώνουμε και την πραγματικότητα με ένα τελείως διαφορετικό, πιο πλήρη και πιο ωφέλιμο τρόπο. Κάποιοι θέλουμε να βιώσουμε κι άλλο πόνο, κι άλλες φαλιάρες, ωραία, ας το κάνουμε, ελεύθερη βούληση, αυτό που λέγαμε. Κάποιοι άλλοι θα δούμε ότι καθώς παραδεινόμαστε και αρχίζουμε και χάνουμε τα κομμάτια της προσωπικότητας και τα εγώ μας, αρχίζουμε και βλέπουμε ότι τελικά όταν το εγώ και η προσωπικότητα ήθελε και ζήταγε 1, 2, 3 και τώρα δεν τα θέλουμε γιατί υπηρετούμε κάτι άλλο, καλό εννοώ έτσι, όχι υπηρετούμε τίποτα περίεργο, τότε βλέπουμε ότι δεν έρχεται 1, 2, 3 αλλά έρχεται 101, 102, 103 και τώρα τα απολαμβάνουμε τελείως διαφορετικά. Stop. Αυτά θα σε δω στο επόμενο βίντεο, όμως όπως πάντα μέχρι τότε να είσαι καλά. Προχωράμε.